ένα γερμανικό χιτόνιο υπολοχαγού των ορεινών κυνηγών, μια ευκαιρία για να μιλήσουμε για τη δράση του στην Ελλάδα το 1941 και το 1943, ακολουθώντας την αιματοβαμμένη διαδρομή τους. Οι δυνάμεις των ορεινών κυνηγών έδρασαν από το 1939 μέχρι το 1945 σε ολόκληρη την Ευρώπη. Εκπαιδευμένες για πόλεμο σε αλπικά υψόμετρα, η διαδρομή τους από την Νορβηγία μέχρι την Κρήτη και από τη Γαλλία μέχρι τον Κάφκασο είναι γεμάτη με σκληρές μάχες σε όλα τα μέτωπα, όπως και με εγκλήματα πολέμου εναντίον αιχμαλώτων και αμάχων. Στις 6 Απριλίου 1941, δύο ορεινές μεραρχίες, η 5η και η 6η, παίρνουν μέρος στην επιχείρηση Μαρίτα για την κατάληψη της Ελλάδας. Μέσα στην ομίχλη και κάτω από βροχή και χιόνι, τάγματα του 85ου και του 100ου συντάγματος της 5ης μεραρχίας προωθούνται εναντίον των οχυρών Ποποτλίβιτσα, Κελκαγιά και Ιστίμπεϊ. Οι επιθέσεις αποτυγχάνουν παρά τους σφοδρούς βομβαρδισμούς του γερμανικού πυροβολικού και των Στούκας. Τμήματα που κατορθώνουν να πλησιάσουν και να επικαθίσουν στην επιφάνεια των οχυρών, συνειδητοποιώντας μόλις τότε πως πρόκειται για τέτοια και όχι για μεμονωμένα επιφανειακά έργα, δέχονται βολές του ελληνικού πυροβολικού και καθυλώνονται, είτε αποθούνται με αντεπιθέσεις με σοβαρές απώλειες. Θηρίδες βολής καταστρέφονται με τη χρήση εκρηκτικών και φλογοβόλων 3 και 4 φορές, συνεχίζουν παρόλα αυτά να επανδρώνονται και να προβάλλουν αντίσταση στους ορεινούς κυνηγούς, που όμως τελικά καταφέρνουν τόσο στις 6 όσο και στις 7 Απριλίου να εξουδετερώσουν αρκετές, είτε με εκρηκτικά, είτε φράσοντάς τες με πέτρες, χώμα και κομμάτια σκυροδέματος. Μετά από τη χρήση βενζίνης και καπνογόνων που δημιουργούν αποπνικτική ατμόσφαιρα μέσα στις υπόγειες τόρες των οχυρών, οι φρουρές του Κελκαγιά και του Ιστίμπεϊ παραδίδονται και τμήματα και των δύο συνταγμάτων προωθούνται με μάχη προς το Αρπαλούκι που εγκαταλείπεται. Άλλα τμήματα του 85ου συντάγματος καθυλώνονται στο χιονισμένο Ρουπέσκο, αντιμετωπίζοντας τις επιθέσεις των υπερασπιστών του, αλλά και κρυοπαγήματα. Στις 8 καταλαμβάνονται δύο έργα του οχυρού Ποποτλίβιτσα που θα παραδοθεί αργότερα μέσα στη μέρα, και τα 85ο και 100ο συντάγματα κινούνται νότια, με το τελευταίο να υποστηρίζει και την επίθεση εναντίον του οχυρού Παλιουριώνες. Στον ίδιο χρόνο, τα 141ο και 143ο συντάγματα της 6ης μεραρχίας επιτίθενται εναντίον της αμυντικής τοποθεσίας Μπέλες Δοϊράνης Κρουσίων. Ενώ το 143ο πετυχαίνει τον ευνηδιασμό και τη γρήγορη εξουδετερώση των ελληνικών φυλακίων στις 6 Απριλίου, το 141ο μετά την κατάληψη των πρώτων φυλακίων του τομέα του εμπλέκεται σε μάχες εκ του Συστάδιν σε οργανωμένη τοποθεσία, με έργα σκαμμένα στα βράχια και των οποίων εντοπισμός είναι δύσκολος. Με τη χρήση εκρηκτικών, φλογοβόλων, καπνογόνων και την υποστήριξη των Στούκας, οι ορεινοί κυνηγοί καταφέρνουν να καταλάβουν την τοποθεσία και να προωθηθούν προς τα κρούσια. Η προώθηση αυτή φέρνει την 6η μεραρχία σε επισφαλή θέση, καθώς το πυροβολικό και τα βαρέα όπλα δεν μπορούν να ακολουθήσουν το ρυθμό της. Τα ελληνικά τμήματα, παρόλα αυτά, δεν έχουν επαρκείς δυνάμεις για να πραγματοποιήσουν αντεπίθεση. Το 141ο Σύνταγμα θα διασπάσει έτσι και την αμυντική τοποθεσία των Κρουσίων στις 8 Απριλίου και στις 9 θα ευνηδιάσει και θα διαλύσει το 193ο Μηχανοκίνητο Σύνταγμα. Ο δρόμος για τη Θεσσαλονίκη έχει ανοίξει και η πόλη καταλαμβάνεται από τα γερμανικά στρατεύματα. Η 6η Ορεινή συνεχίζει προς το Κιλκής, την Έδεσα, τη Βέρεια και στις 14 Απριλίου περνά τον Αλιάκμονα, φτάνοντας την επόμενη στα βόρεια της Κατερίνης. Μαζί με τη 2η τεθωρακισμένη και άλλες γερμανικές μονάδες δίνει μάχη για τη διάσχεση των βόρειων προσβάσεων του Ολύμπου ενάντια σε νεοζηλανδικά και αυστραλιανά τάγματα που κρατούν τις θέσεις τους με πεισματική άμυνα για μέρες, οπισθοχωρώντας τελικά προκειμένου να μην περιτυκλωθούν όσο το μέτωπο της Αλβανίας καταραίει, με τις γερμανικές δυνάμεις να προωθούνται στα νότα του.
ενώ το 112 ορεινό απόσπασμα αναγνώρισης, πεζικό και μοτοσικλετιστές με αιχμή άρματα της δεύτερης τεθωρακισμένης εμπλέκονται σε μάχη με το 21ο νεοζηλανδικό τάγμα στο φρούριο του Πλαταμόνα, το 143ο Σύνταγμα Ορεινών Κυνηγών πραγματοποιεί ελιγμό υπερκέρασης και, μετά από μάχη στους γόνους, διαβαίνει τον ποινιό στις 18 Απριλίου. Το 21ο Νεοζηλανδικό και το 2-1 Αυστραλιανό τάγμα καλύπτουν την οπισθοχώρηση των συμμαχικών μεραρχιών πριν αποχωρήσουν και τα ίδια με απώλειες. Όσο η σύγκρουση συνεχίζεται, μια ομάδα ορεινών κυνηγών αναρριχάται στη χιονισμένη κορυφή του Μίτικα στα 2.918 μέτρα, υψώνοντας τη γερμανική πολεμική σημαία. Έχοντας ανοίξει τον δρόμο από την κοιλάδα των Τεμπών, η γερμανική προώθηση συνεχίζεται προς τη Λάρισα, που καταλαμβάνεται στις 19. Ακολουθεί η Λαμία στις 20, ενώ οι Νεοζηλανδοί και οι Αυστραλοί ανασυντάσσονται και οργανώνουν την άμυνά τους στις Θερμοπύλες και δίνουν από τις 24 σκληρή μάχη ενάντια στην 5η τεθωρακισμένη και το 143ο Σύνταγμα της 6ης Ορεινής, ενώ το 141ο περνά και πάλι με ελιγμό από τα δυτικά της τοποθεσίας. Μετά από ολοήμερο αγώνα, τα συμμαχικά τμήματα οπισθοχωρούν στις 25 και η 6η Ορεινή συνεχίζει προς τη Θήβα, καταλήγοντας μαζί με άλλες γερμανικές μονάδες στην Αθήνα, που καταλαμβάνεται στις 27 Απριλίου. Με την ολοκλήρωση της κατάληψης της ηπειρωτικής Ελλάδας, αρχίζει η προετοιμασία της επιχείρησης Ερμής για την κατάληψη της Κρήτης, όπου μαζί με ελληνικές δυνάμεις έχουν συγκεντρωθεί και εκενωμένες βρετανικές, νεοζηλανδικές και αυστραλιανές. Αν και η μάχη είναι κυρίως γνωστή για τη συμμετοχή των αλεξιπτωτιστών, η εμπλοκή των ορεινών κυνηγών της 5ης και της 6ης μεραρχίας έπαιξε καταλυτικό ρόλο στις συγκρούσεις στο νησί. Μετά τις πρώτες ρήψεις αλεξιπτωτιστών στις 20 Μαΐου, που καταλαμβάνουν με βαρύτατες απώλειες στο αεροδρόμιο του Μάλεμε, αρχίζει από την Τανάγρα την επόμενη η μεταφορά του 2-100 τάγματος και του επιτελείου του συντάγματος με μεταγωγικά αεροσκάφη. Οι ορεινοί κυνηγοί αποβιβάζονται κάτω από συνεχή πυρά πυροβολικού, όλμων και πολυβόλων, ενώ γίνεται προσπάθεια απόβασης και από τη θάλασσα με 2 νιοπομπές συνολικής δύναμης περίπου 60 επιταγμένων καϊκιών από τη Χαλκίδα και τον Πειραιά, που μεταφέρουν τα 3-100 και 2-85 τάγματα της 5ης Ορεινής Μεραρχίας με τη συνοδεία Ιταλικών πλοίων. Έξω από τα Χανιά, η νιοπομπή του 3-100 από τη Χαλκίδα θα εντοπιστεί από το Βρετανικό στόλο και θα χτυπηθεί με βαριές απώλειες και με τα περισσότερα από τα καΐκια της να βυθίζονται. Μόλις 2 πλεούμενα θα καταφέρουν να αποβιβάσουν μερικές δεκάδες ορεινών κυνηγών στη Σπάθα και το Ακροτήρι, ενώ τα υπόλοιπα θα επιστρέψουν στη βάση τους. Η δεύτερη νιοπομπή θα χτυπηθεί και αυτή, θα καταφέρει όμως να διαφύγει καταφεύγοντας στη Μήλο, με τους Βρετανούς να χάνουν αρκετά πλοία τους από τη γερμανική αεροπορία. Η αεραπόβαση των ορεινών κυνηγών στο Μάλεμε συνεχίζεται στις 22 με τα 1, 2-100 και 1-85 τάγματα, όπως και το 95 ορεινό τάγμα μηχανικού, που προωθούν τις θέσεις τους, εξουδετερώνοντας και το πυροβολικό που έβαλε εναντίον του αεροδρομίου, ενώ αποκτούν σύνδεσμο με τις γερμανικές δυνάμεις που επιτίθενται στο κέντρο του νησιού. Στις 23 Μαΐου, το 2-100 φτάνει στον Πλατανιά, ανατρέποντας την νεοζηλανδική άμυνα, ενώ τα 1-100 και 2-85 συνεχίζουν την προώθησή τους. Στις 24 φτάνουν στο Μάλεμε το 385 τάγμα και το επιτελείο του συντάγματος, καθώς και η 95 ομάδα αναγνώρισης. Το 85ο Σύνταγμα κινείται προς τον Αλικιανό, τη Σούδα και το δρόμο Χανίων Ρεθύμνου, ενώ τα τάγματα του 100ου Συντάγματος που συγκροτούν το απόσπασμα Ούτς καταλαμβάνουν μετά από μάχη το Γαλατά. Ελληνικά και νεοζηλανδικά τμήματα τον ανακαταλαμβάνουν με αντεπίθεση, όμως αναγκάζονται ξανά σε υποχώρηση στις 25 προς 26 Μαΐου. Το απόσπασμα Ούτς κινείται προς Δαράτσο, ενώ στις 25 αποβιβάζεται στο Μάλεμε το 1-141 και στις 26 το 2-141 τάγμα της 6ης Μεραρχίας, συγκροτώντας το απόσπασμα Γιάης που αντιμετωπίζει σκληρές αντεπιθέσεις στις περιοχές του Πύργου και της Σούδας. Στις 27, το 100ο Σύνταγμα και αλεξιπτωτιστές του αποσπάσματος Ράμκε καταλαμβάνουν τα Χανιά, συνεχίζοντας την κίνησή τους προς τα Σφακιά
και τα 85ο και 141ο προς το Ρέθυμνο. Μετά από μια τελευταία επίθεση της 5ης Νεοζηλανδικής και της 19ης Αυστραλιανής Ταξιαρχίας στις 28, αρχίζει η εκένωση του νησιού από τα στρατεύματα της κοινοπολιτείας. Στις 29, τα δύο συντάγματα φτάνουν στο Ρέθυμνο, ενώ το 100ο Σύνταγμα προωθείται στα Σφακιά και δίνοντας μάχη στην Ήμβρο προσβάλλει την ακτή των Σφακίων, όπου έχουν συγκεντρωθεί τα υπολείμματα των δυνάμεων της κοινοπολιτείας, εξαναγκάζοντάς τα σε παράδοση την 1η Ιουνίου. Οι 5η και 6η ορεινές μεραρχίες διέσχισαν κυριολεκτικά ολόκληρη την Ελλάδα από τα ορεινά των Σερών μέχρι την Κρήτη, παίζοντας σημαντικό ρόλο στην επιβολή της σκληρής κατοχής που κράτησε 3,5 χρόνια. Ειδικά το τέλος της μάχης της Κρήτης έφερε και τα αντίπεινα των Γερμανών εναντίον αμάχων, με τους αλεξιπτωτιστές να πραγματοποιούν τις εκτελέσεις στο Κοντομαρί, τον Αλικιανό και την Κάνδανο, που καταστράφηκε εκ θεμελίων, εκδικούμενη έτσι την αντίσταση του κρητικού λαού που υπερασπίστηκε το νησί του δίπλα στις τακτικές στρατιωτικές δυνάμεις. Μια πρακτική που θα παγιωθεί και θα κλιμακωθεί τα επόμενα χρόνια σε όλη την κατεχόμενη επικράτεια. Οι ορεινοί κυνηγοί θα έχουν συμμετοχή σε αυτά τα εγκλήματα πολέμου στην Ήπειρο, την Κεφαλονιά και την Κέρκυρα, όταν η πρώτη ορεινή μεραρχία θα σταθμεύσει στην Ελλάδα το 1943. Την αιματοβαμμένη πορεία της θα την ακολουθήσουμε στο δεύτερο μέρος.